Το εργαστήρι είναι ένα ζωντανό, παλόμενο σώμα. Ό,τι και αν αυτό σημαίνει. Μια όμορφη τρέλα. Ναι, θα μπορούσα να το χαρακτηρίσω έτσι. Σαν μια όμορφη τρέλα. Ο δικός μας μικρόκοσμος. Το δεύτερο σπίτι μου στην Κύπρο. Για μένα είναι ένας πυρήνας. Δημιουργία και προσφορά. Θα έλεγα δημιουργία. Χώρος φυσικής συνέχειας της συσσαγωγικά παράδοσης. Αν ήταν να προσπαθήσω να το εκφράσω με μία λέξη, αυτή η λέξη θα ήταν αλυσίδα. Σίγουρα είναι μια ζεστή οικογένεια αυτή τη στιγμή και έτσι πιο γενικά θα έλεγα σχέσεις ανθρώπων. Μια λέξη. Επαφή. Μια λέξη σταθμός. Οικογένεια, ο τρόπος ζωής και βίωμα. Με μια λέξη το εργαστήρι, έκφραση και δημιουργία. Έμπνευση. Οικογένεια. Ο παππούς μου, είναι πιστός ακολούθος του εργαστηρίου αυτά τα χρόνια και όταν έμαθε ότι είναι να δώσει έντευξη, εννοείται πως θα έγραφε ένα τσατιστό. Παιδεία, αγάπη, σεβασμός και προσφορά συνδυασμός μπαίνουν μες στο ποτήρι. Και με χορόν και μουσική, πίνεις τα και φρένεσαι, γουλιά και χαίρεσαι, τούτο είναι το εργαστήρι. Πριν 20 χρόνια, μια ομάδα ανθρώπων, αφού τελειώσαν τις σπουδές τους, πήγαν Αγγλία, έκαναν τα μεταπτυχιακά τους, γύρευαν ένα χώρο να χορεύουν. Για πολλούς λόγους που μέσα η καρδούλα μας ήθελε να ασχοληθεί με το θέμα του χορού, λέμε κάτι πρέπει να κάνουμε, πώς να γίνει, πού θα πάμε, πώς να χορεύουμε, τι να κάνουμε. Εκεί που έτσι τα συζητούσαμε, μας άκουγε ο πατέρας, ο μπαμπάς λέει, κάμετε κάτι εδώ, λέει. Και έτσι αποφάσισαν σε μια μικρή αίθουσα δίπλα από την εκκλησία να μαζευτούν και να χορεύουν. Έχει σημασία τούτο γιατί η ενορία έχει μια αίσθηση κοινότητας και κάπως έτσι ξεκίνησε ως μια κοινότητα, η οποία πολύ γρήγορα αυτή η αίθουσα ήταν μικρή, πήγαινε κάπου αλλού, φιλοξενήθηκε στο σχολείο για πάρα πολλά χρόνια, μέχρι που ήρθαν εδώ κάποια στιγμή. Όταν ξεκίνησε δεν φανταζόμασταν το μέγεθος της δυνατότητας που θα έδινε ή που θα δημιουργούσε, όμως το υποψιαζόμασταν. Γιατί σε κέρυες στιγμές αντιλαμβανόμασταν ότι ήταν πολύ σημαντικό κομμάτι της δικής μας ζωής, αλλά και το γύρο μας. Ξεκίνησε βέβαια με την πρώτη μας έννοια του παραδοσιακού χορού. Και ιδιαίτερα πώς θα παρουσιάζεται ο παραδοσιακός χορός, πώς θα μεταδιδόταν. Όχι να διατηρηθεί ως μουσιακό αντικείμενο, αλλά να μεταδοθεί ως ήταν, με τη δική του αξία και με το δικό του ήθος. Πράγμα το οποίο γνωρίσαμε εμείς αρκετά μέσα από έρευνα ή ευκαιρίες έρευνας τέλος πάντων στην Παιδαγωγική Ακαδημία Κύπρου με τον καθηγητή μας Αλέκο Ιακωβίδη τότε. Εξελίχθηκε στον δρόμο. Άρχισε από μια ομάδα ανθρώπων που άρχισαν να χορεύουν. Σίγουρα υπήρχαν παιδιά. Ήταν πρωταρχικός στόχος από την αρχή στα παιδιά, εφόσον είμαστε δασκάλοι. Ο πρώτος στόχος ήταν και σε παιδικές ομάδες, διότι τα παιδιά είναι η μαγιά, η οποία χτίζεις παρακάτω και προχωράς μαζί. Για μας ο χορός είναι μέσω ανάπτυξης σχέσεων, προσωπικής ανάπτυξης και εξέλιξης. Άρα, αν δεν δώσεις χώρο στον άλλο για να εκφραστεί και να υπάρξει ως άτομο, με το χαρακτήρα που έχει, είναι κάτι στεγνό μετά. Όταν στο εργαστήρι ήρθε η μητέρα μου, η οποία πάντα εχόρευε τους κυπριακούς παραδοσιακούς χορούς και ήρθε εδώ για να διδάξει τους χορούς του Μιτσερού. Ήταν έτσι κάτι πολύ συγκινητικό για όλη την οικογένεια, ιδιαίτερα για μένα, αλλά και για τα παιδιά μου που κάποια στιγμή είτε χορεύαμε με τη γιαγιά, είτε εγώ με τη γιαγιά. Το ότι ήταν οι τρεις γενιές εδώ στον ίδιο χώρο
με την ίδια δραστηριότητα μαζί, νομίζω ήταν έτσι κάτι του πολλά καθησυχαστικό για μένα. Ένιωθα μια ανάπαυση που τούτες τις στιγμές. Εφόσον όμως ασχοληθήκαμε με τον παραδοσιακό χώρο και εφόσον ακόμα υπήρχαν άνθρωποι που εζήσαν τις κοινωνίες, που χορεύαν φυσικά σε ένα φυσικό περιβάλλον, τους εψάξαμε. Άρα πήγαμε στην καταγραφή παλιών χορευτών, πήγαμε στα σπίτια των ανθρώπων και τους συζητήσαμε, μπορείτε να χορέψετε μαζί μας. Έλα βρε Παναγί μου, να χορέψουμε, έλα. Έλα. Προσπαθήσαμε να μάθουμε από τους παλιούς χορευτές, οι οποίοι ήταν πολύ πιο μεγάλη ηλικία βέβαια, όταν τους γνωρίσαμε εμείς. Όμως, δεν έμειναμε εκεί στο να μιμηθούμε απλώς αυτόν το οποίο μας έδειξαν. Προσπαθήσαμε να καταλάβουμε την ουσία του και από εκεί και πέρα, αφού καταλάβουμε το ύφος, την ουσία και το υπόβαθρο κάτω από τούτον, προσπαθήσαμε να εκφραστούμε εμείς προσωπικά. Και αυτό κάνουμε σήμερα. Διότι ο χορός δεν εκφράσει. Μπορεί να μείνει. Ακόμα και ο παραδοσιακός χορός δεν μπορεί να μείνει να εκφράσει. Άρα το εργαστήρι μέσα στα χρόνια της εξέλιξης του, μπορώ να πω ότι οι πρώτες παραστάσεις που ασχοληθήκαμε, έκαναμε μία παράθεση χορών που είχαμε μάθει από διάφορες περιοχές. Κάποια στιγμή ήρθαμε να τις ενώνουμε με μια θεματολογία που τέριαζε. Δηλαδή η θάλασσα που τέριαζε, οι περιοχές που έχουν σχέση με τη θάλασσα. Ύστερα πάμε στις παραστάσεις που κάναμε ο κύκλος της ζωής. Διότι ναι, το παραδοσιακό τραγούδι και ο χορός άνετα βγαίνουν τα στοιχεία του κύκλου της ζωής. Ότι έχουμε για όλα τα θέματα, όλους τους σταθμούς της ζωής ενός ανθρώπου, στιγμές τις οποίες εκφράστηκε ο λαός. Οι 12 αποστόλοι, νάνι, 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 βλέπε μου το Αγιάννη. Αρχίσαμε να δούμε το έθιμα του γάμου, κάθετα, σε διάφορες περιοχές. Πολλές νύφες ταυτόχρονα. Ύστερα προχωρήσαμε και είπαμε όμως, εντάξει, τούτα είναι φανή παρακάτω. Ωραία, πώς είναι η γυναίκα μες στον παραδοσιακό χώρο. Άρα ευκαιρία η παράσταση της γυναίκας η καρδιά. Άρα οι ρόλοι οι οποία καλείται να πάρει μια γυναίκα ίσως σε διάφορους σταθμούς της ζωής της, ταυτόχρονα πόσο όμως η ίδια σε αυτούς τους ρόλους έχει τη δική της έκφραση. Το εκφράστηκε μέσα από τον παραδοσιακό χώρο, το τραγούδι, αλλά αρχίσαν να μπαίνουν και τα κείμενα πλέον. Ήταν μια φορά η δόλη μου και ένα καιρό. Μια ξανθιά κόρη, καλέ να σε χαρώ. Στη Σαρτένιδο στο ναό η κόρη χόρευε ιερό χορό. 12 χρονών κορίτσι ήταν η ωραία κόρη όταν την άρπαξαν δύο νέοι λευκοφόροι. Ο Θησέας ήταν ο αυτουργός και ο Πυρίθιος βοηθός. Η Έθρα την κόρη φρόντιζε κρατώντας την κρυμμένη. Με τα αδέρφια της βρήκαν την κόρη τη χαμένη.
ψάχνοντας παντού στη γη, όπου μπορούσε να βρεθεί. Και αφού εκτός της πόλης έλειπε ο Θησέας που από έρωτα έγινε απαγωγέας, δίχα να μπορεί εκ του μακρόθεν να τους εμποδίσει, η κόρη στον κύρι της μπορούσε πλέον να γυρίσει. Ύστερα από μόνον του ήρθε μια άλλη παράσταση που λεγόταν Άγγιγμα ψυχής, όπου εκεί έρχεσαι να δεις ωραία οι εκφράσεις και οι εκφάνσεις της ψυχής ενός ανθρώπου, τις οποίες μπορεί να τις έχουμε όλοι κάποια στιγμή. Μπορεί να είναι μέσα η τρέλα, μπορεί να είναι η λεβεντιά, μπορεί να είναι και η αποκοτιά, ξέρω εγώ, οτιδήποτε, αλλά μπορεί να είναι και κάποιον ανθρώπο. Το πολιτιστικό εργαστήριο των Αγίων Ομολογητών ξεχώριζε από την αρχή για μένα για τον λόγο ότι δεν ήταν ένας χώρος όπου υπήρχε μόνο το στοιχείο το λαογραφικό και η καταγραφή, η λαογραφική καθεαυτό, αλλά η εφαρμογή των γνώσεων των παραδοσιακών τρόπων οι οποίοι τρόποι εφαρμόζονταν πάνω στους χορούς ή στη μουσική, αλλά με μια σύγχρονη ματιά. Αυτό που επιπλέον κλήθηκα να κάνω στις παραστάσεις του εργαστηρίου ήταν να συγγράφω κάποια κείμενα, τα οποία να προσθέτουν το δικό τους λιθαράκι στο τι η κάθε παράσταση προσδοκούσε να επικοινωνήσει στο κοινό. Γιατί η κάθε παράστασή μας έχει μια συγκεκριμένη θεματική, η οποία αναπτύσσεται μέσα κυρίως από τους παραδοσιακούς χορούς. Τα κείμενα ήρθαν να συνηγορήσουν σε αυτή την προσπάθεια. Κάποια κείμενα αφορούσαν μια προσπάθεια συνεχούς λόγου, κάποιου περιστατικού, κάποιου μύθου, πάντα σε συνεργασία με τη θεματική της παράστασής μας, και κάποιες άλλες φορές τα κείμενα ήταν αυτοτελή. Η συμμετοχή μου σε εκείνη την παράσταση στο Άγγιγμα ψυχής ήταν μέσα από κάποιους μονολόγους που εντάσσονταν στην παράσταση ανάμεσα από τους χορούς, και ήταν πάλι ένα νήμα που είχε έρθει από την αρχαία ιστορία. Ο ρόλος ήταν ο Οδυσσέας. Υπήρχε μια διασκευή, είχαν γραφτεί κάποια πολύ ωραία κείμενα που το συνέδεαν με τους χορούς, με την νεότερη παράδοση της Κύπρου και της Ελλάδας. Καράβια μοιάζουν οι ψυχές κι ανέμους να ζητήσεις, ταξιδευτές στα βάρια τους σαν πάρουν οι αναμνήσεις. Καράβια μοιάζουν οι ψυχές κι ανέμους να ζητήσεις, ταξιδευτές στα βάρια τους σαλπάρουν οι αναμνήσεις. Σε μια από τις συνεργασίες που είχαμε, αναζητώντας μια πάρα πολύ σημαντική μουσικό από Ελλάδα, στο παραδοσιακό μουσική ιδιαίτερα, την Κατερίνα Παπαδοπούλου, και ερμηνεύτρια και μουσικών, με διεθνή καριέρα, με συνεργασίες με μουσικούς στο εξωτερικό, αρκετά. Όταν την έψαξα για μια παράσταση δική μας, της εξήγησα τον τρόπο που δουλεύουμε, της εξήγησα τη λογική την οποία βλέπουμε των χορών, την έκφραση. Ήταν μεγάλη ανακούφιση και χαρά όταν μου είπε ότι και εγώ έτσι βλέπω τη μουσική και χαίρομαι ιδιαίτερα που βρίσκω ανθρώπους να συμβαδίζουμε και στον χώρο με τον ίδιο τρόπο.
εκείνη η ώρα που νιώθεις ότι δεν είμαι μόνος μου ή δεν είναι εντελώς λάθος ο τρόπος που σκέφτομαι ή είχε και άλλους που ίσως με τον ίδιο τρόπο βαδίζουν. Η λέξη κλειδί είναι ο σεβασμός. Σεβασμό στην ιδιαιτερότητα κάθε παιδιού, σεβασμό στην προσωπικότητα του κάθε παιδιού. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η μάθηση να γίνεται βιωματικά, ενεργητικά, σε αλληλεπίδραση πάντα με το παιδί, τις ανάγκες του, τα ενδιαφέροντα του, τον τρόπο που βιώνει πράγματα. Δεν μας ενδιαφέρει καθόλου μια ξύλινη μάθηση. Γι' αυτό στο εργαστήρι παράδοση δεν σημαίνει μόνο χορός. Σημαίνει και παιχνίδι, παραδοσιακό παιχνίδι, ανατρέχουμε στα παλιότερα χρόνια που διασκέδασαν τα παιδιά, παραδοσιακό τραγούδι, όλα αυτά σε μία ολότητα και πάντα σε απόλυτο σεβασμό, με απόλυτο σεβασμό στις ιδιαιτερότητες του κάθε παιδιού. Είναι από τις πιο μοναδικές εμπειρίες που έχω την ευκαιρία να ζω μες στο εργαστήρι, γιατί κερδίζεις που το πράγμα μόνο, δεν έχει να χάσεις τίποτε, δηλαδή διάς μια ώρα μόνο που το χρόνο σου, που την εβδομάδα σου, για να πηγαίνεις να βλέπεις τα μικρά παιδάκια που μάχονται να έβουν τα πόθηκια τους, να τα μαθαίνεις καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς, μέχρι που να έρθουν οι στιγμές, οι εκδηλώσεις, οι παραστάσεις που να τα παρουσιάσουν όλα αυτά που έμαθαν και να νιώσεις τη συγκίνηση και την περηφάνεια. Το 2010 λοιπόν ήρθαν εδώ στο Αρχοντικό η Ηρωδιακόνου και από εκεί είναι μέχρι σήμερα. Όμως δεν είναι οι χώροι, είναι οι άνθρωποι. Άρα γι' αυτό έχει σημασία. Οι ανάγκες των ανθρώπων δημιουργήσαν να προχωρήσει και να πάει κάπου αλλού. Χαίρομαι που έρχονται εδώ τα παιδιά, οι αημολοθκιανοί, οι απόγονοι, οι νέο αημολοθκιανοί δηλαδή. Διότι εμείς είμαστε παλαιάσκοποι και γίνονται τόσο ευχάριστες εκδηλώσεις. Ουσιαστικά η εμπλοκή μου με το πολιτιστικό εργαστήρι συμπίπτει με την εγκατάστασή του στο Αρχοντικό Ηρωδιακόνου, γιατί τότε αποφασίσαμε να κάνουμε μια παιδική βιβλιοθήκη στον πρώτο όροφο, στη μνήμη ενός φίλου από την Τύμπου, του Παναγιώτη Χρυσάνθου, που είχε σκοτωθεί σε ένα τροχαίο στην Αθήνα. Όταν δρομολογήθηκε η ιστορία της βιβλιοθήκης, σκέφτηκα να χαρίσω στο εργαστήρι την επίσημη φορεσιά της γιαγιάς μου. Η γιαγιά μου ήταν από την Μικρά Ασία, από τη Σύλλη του Εικονίου, εδώ απέναντι πάνω στο όρο Σταύρος, και θεώρησα ότι είναι πολύ καλά να είναι κοντά στην πατρίδα της και έτσι έδωσα στο εργαστήρι την επίσημη στολή της, που είναι αυτή που μας υποδέχεται όταν μπαίνουμε στο Αρχοντικό. Ψάχνει κάποιον καλό τεχνίτη χρυσοχό. Να φτιάχνει χρησιμικά κοσμήματα και τέτοια. Ήταν και αυτή μια εμπειρία πολύ ιδιαίτερη, γιατί ο Καραγκιόζης παραδοσιακά παίζεται στις πλατείες, παίζεται σε ανοιχτούς χώρους, παίζεται στις γειτονιές και ήταν πολύ όμορφη αυτή η εμπειρία του να υπάρχει κόσμος από τη γειτονιά, να έχει κλείσει ο δρόμος, να είμαστε έξω
ο Καραγκιόζης σε άμεση επαφή με το κοινό και με τα παιδιά, να γίνονται άλλα δρόμενα ταυτόχρονα, ήταν κάτι που πάλι το είδα, το ένιωσα ως μια σύνδεση με τις ρίζες από τη μία, αλλά ως μια σύγχρονη έκφρασή του από την άλλη. Οι κορατσές δημιουργηθήκαν μετά από την έναρξη ουσιαστικά του σχήματος παραδοσιακής μουσικής του πολιτιστικού εργαστηρίου με την καθοδήγηση του Ανδρέα Χριστοδούλου, του δασκάλου μας, όπου και να είναι καλά. Διότι ενέπνευσε μας να ξεκινήσουμε τούτο το πάρα πολύ ωραίο ταξίδι με τη Μαρία, τη Μαριάννα και την Κατερίνα. Πειραματιστήκαμε με διάφορους δρόμους, με διάφορα τραγούδια από διάφορες περιοχές του ελλαδικού χώρου και της Κύπρου. Το πιο σημαντικό για μας είναι ότι έπαιζαμε στο εργαστήρι και το ότι εδώ διούσαμε την ευκαιρία στον κόσμο που χορεύει παραδοσιακό χώρο μαζί μας, τουλάχιστον στο εργαστήρι, να μας ακούει και να χορεύει, τουλάχιστον για μένα ήταν ό,τι καλύτερο να κάνουμε με τις κορασιές ως σήμερα τουλάχιστον. Έμαθα πάρα πολλά κομμάτια το οποίο δεν ήξερα προηγουμένως της παραδοσιακής μουσικής και μέσα από τις κορούδες μαζί με τη Μαριάννα και την Ταράσα. Και μέσα από το ότι μετά σιγά σιγά ξεχνώ το και μόνη μου. Α, να παίξουμε λίγο το κομμάτι, να παίξουμε λίγο το κομμάτι, να κάνουμε το άλλο πράγμα. Πού είναι να παίξουμε τώρα την επόμενη εβδομάδα, να κάνουμε το τάδε live, το τάδε μαγαζάκι στη Λευκοσία, γιατί ναι, παίξαμε στην Πάφο. Και τελικά παίξαμε και στο Φέγγαμ, σε ένα πολύ μεγάλο φεστιβάλ, το οποίο είχε πάρα πολύ μεγάλη σημασία για μας. Και έβαλαμε στη διαδικασία να δουλέψουμε ακόμα παραπάνω για το φεστιβάλ και για μας στην τελική, για να ανεπτυχθεί λίγο παραπάνω το σχήμα και να εξελιχθεί. Το πρόγραμμα της Ευθαλίας στο Αρχοντικό είναι ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα όπου τα παιδιά έχουν την ευκαιρία να γνωρίσουν την ιστορία του χώρου, του εργαστηρίου, του Αρχοντικού και έρχονται και βλέπουν εμάς ζητημένους ως η Ευθαλία, ο άντρας της και οι γειτόνισσες και έχουν την ευκαιρία να μάθουν χορό, μουσική, να ακούσουν έναν παραμύθι το οποίο ζωντανεύουν τα ίδια τα παιδιά και να αντιθούμε τις ενδυμασίες τις παλιές. Πιστεύω πως είναι τα λίγα προγράμματα τα οποία μπορούν όντως να κάνουν ένα μωρό να ξεκαθαρίσει τη θωρήνη εικόνα που έχει για την παράδοση μες στο μυαλό του και να μπορέσει στο μέλλον να συζητήσει επικοδομητικά και να λάβει κάποιες σημαντικές αποφάσεις όσον αφορά το θέμα παράδοση. Βασικά η Ευθαλία, η Μαρία Ευθαλία, είναι ο σύνδεσμος μεταξύ του πριν και του τώρα, που είναι οι νέοι. Ο ρόλος μου στην Ευθαλία έκανα το Στυλί, τον άντρα της Ευθαλίας, ο οποίος και καλά ήταν μουσικός, ας το πούμε, λαουτάρης κλπ. Και έρχονταν τα μωρά και σε αρχή πρέπει να θεωρούσαν μας παράξενα και μποντούτοι γιατί είναι έτσι, ας πούμε. Είμαστε στο 2019, που γίνεται. Καμιά φορά θύουμε τα μωρά, πριν τελειώναμε το πρόγραμμα και φεύγασαι, έρχονταν, κύριε, να μου το όνομα σου τα που τα αλήθεια. Στυλής. Ναι κύριε, πέ μας. Στυλής. Άτε κύριε, σε παρακαλώ. Παναγιώτης, θα πάει στο καλό. Ξέρεις. Καταρχήν ξεκινήσαμε μια προσπάθεια με τον Παναγιώτη από το 2014
συνεχίζοντας κάποιες διοργανώσεις προβολών που είχαν γίνει προηγουμένως, τις εμπλωτίσαμε με τα μαθήματα της ιστορίας του κινηματογράφου. Στη συνέχεια διοργανώσαμε σε συνεργασία με αρκετούς φορείς, ξένες πρεσβείες κλπ. Περισσότερες πρεσβείες, ώσπου αντιληφθήκαμε ότι έπρεπε όλων αυτών να μπει σε ένα πλαίσιο πιο οργανωμένο. Και έτσι, με τη βοήθεια και των πολιτιστικών υπηρεσιών του Υπουργείου Παιδείας, αρχίσαμε τις κινηματογραφικές Τετάρτες, στο πλαίσιο των οποίων δίνουμε ιδιαίτερη σημασία και στην κινηματογραφική παιδεία για παιδιά, νέους και ενήλικες. Νομίζω ένα από τα πιο σημαντικά κομμάτια των κινηματογραφικών Τετάρτων, δηλαδή των προβολών που διοργανώνουμε, είναι η προβολή της κυπριακής δημιουργίας. Ξεκινώ από τούτον, διότι το έχουμε ως προτεραιότητα. Σταθερές συνεργασίες επίσης έχουμε με αρκετούς φορείς, όπως είπα, μεταξύ των οποίων αρκετές ξένες πρεσβείες. Έχουμε ωραία συνεργασία και δημιουργική και συχνή με το Γαλλικό Ινστιτούτο και τη Γαλλική Πρεσβεία, με το Ινστιτούτο Θερβάντες και την Ισπανική Πρεσβεία, τη Σουηδική Πρεσβεία, μαζί με την οποία διοργανώσαμε πέρσι ένα σημαντικό αφιέρωμα στο μεγάλο Σουηδό σκηνοθέτη Ingmar Bergman. Να μην ξεχάσω να αναφέρω το Ίδρυμα Μιχάλης Καβογιάννης στην Αθήνα, αλλά και τις δύο τελευταίες πάρα πολύ σημαντικές μας συνεργασίες με το Anima Fest, το φεστιβάλ. Έγιναν εδώ τα παιδικά εργαστήρια του Διεθνούς Φεστιβάλ Κινουμένων Σχεδίων του Anima Fest. Ευρωπαϊκά προγράμματα κυρίως με ανταλλαγές νέων αρχικά και με σκοπό να εμπλέξουμε τα δικά μας παιδιά σε όλες τις ευκαιρίες. Ξεκίνησαν το 2007 και εξελίχθηκαν μετά και σε εκπαιδεύσεις, τις οποίες τρέχαμε και στον χώρο του εργαστηρίου αλλά και με συνεργάτες από το εξωτερικό. Όπως επίσης μετά μπαίνοντας και στον εθελοντισμό, ευρωπαϊκό εθελοντισμό, φιλοξενώντας εθελοντές από την Ευρώπη, στο δικό μας χώρο αρχικά, αλλά και σε άλλες περιοχές της Κύπρου, ενισχύοντας και κοινότητες και δράσεις οι οποίες αφορούσαν είτε περιβαλλοντικούς σκοπούς, είτε πολιτιστικούς, είτε κοινωνικούς. Τα προγράμματα αυτά είναι μια τεράστια ευκαιρία που προσφέρεται απλόχερα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου νέοι από 18 μέχρι 31 χρόνου μπορούν να συμμετέχουν σε προγράμματα στο εξωτερικό αλλά και στην Κύπρο, όπου έχουν την ευκαιρία να έρθουν σε επαφή με δραστηριότητες τις οποίες δεν θα είχαν την ευκαιρία να κάνουν στο παρελθόν, ή να ενισχύσουν τη γνώση που έχουν ήδη για κάποιο θέμα με το να ανταλλάζουν απόψεις και ιδέες με άτομα από άλλης χώρας, αλλά μπορεί να είναι από την ίδια, έχουν το ίδιο ενδιαφέρον. Ναι. Δύο πράγματα θα ήθελα να αναφέρω έτσι σε συντομία. Έναν ήταν η εμπειρία με τους κοφούς, διότι από ό,τι ξέρω δεν είχαν πολύ την ίδια εμπειρία που είχα και εγώ. Είχαμε κάνει ένα θεατρικό εργαστήριο το οποίο διήρκησε περίπου ένα χρόνο, που ήμασταν μια ομάδα μίξ μεταξύ κοφών και ακουόντων. Ήταν η σωστή ορολογία. Από ό,τι φαίνεται, που την εμπειρία που τούτον το εργαστήριο και παρακολουθώντας κοφούς μεταξύ τους από άλλες χώρες, είναι πιο εύκολο να επικοινωνήσουν κοφοί μεταξύ τους που έχουν διαφορετική γλώσσα παρά κοφοί με ακούοντες. Διότι δεν μπορεί να μπει ο ένας μες στον κόσμο του άλλου. Οπότε ήταν μια εμπειρία αρκετά έντονη όσον αφορά την συνειδητή προσπάθεια που έκανε ο καθένας να επικοινωνήσει για κάποιο λόγο με έναν άνθρωπο που δεν είναι καθόλου εύκολο να κάνει το πράγμα. Και πόσο μάλλον να επικοινωνήσεις με κάποιον ο οποίος ακούει σαν εσένα, αλλά να πρέπει να μιλήσεις με έναν τέτοιο τρόπο που να σε καταλαβαίνουν άνθρωποι που δεν ακούν. Και είναι ακόμα πιο δύσκολο. Το δεύτερο σημαντικό που θα ήθελα να πω είναι ότι συνειδητοποίησα τι πάει να πει κυπριακός, παύλα παραδοσιακός χώρος, όταν έπρεπε να το εξηγήσω σε ξένους. Τούτον έγινε μέσα από ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα που λέγεται Καρίνα, στο οποίο συνδεθήκαν βασικά
μουσικοί και χορευτές από διάφορες χώρες έπρεπε να μοιραστούν τις εμπειρίες τους, τα βιώματα τους, προκειμένου να βγει κάτι καινούριο. Συνήθως δεν βγαίνεις σε έναν παραδοσιακό χώρο να τον ανάγεις σε κάτι άλλο. Προσπαθείς να αντιγράψεις το ύφος, προσπαθείς να αντιγράψεις κοινό που ήταν και να το αναπαράγεις. Δεν προσπαθείς να το εξελίξεις. Οπότε ήταν μια πολλά διαφορετική εμπειρία, στην οποία δεν είχα δει κιόλας κανέναν άλλο να το κάνει για να έχω πρότυπο ή οτιδήποτε. Δυσκόλεψε με αρκετά, διότι συνειδητοποίησα πόσο δύσκολο ήταν να εξηγήσεις σε κάποιον εντελώς ξένο που έχει επαφή τι είναι ο κυπριακός χορός, συγκεκριμένα ο γυναικείος κυπριακός χορός, διότι είχε να κάνει πάρα πολλά με την κουλτούρα, με την εποχή, με την ιστορία, με τους ανθρώπους που τον εχορεύκαν, με το κάθε χωριό και την κάθε περιοχή. Και είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο για κάποιον να το μεταφέρει τούτο. You're doing very, very well. I mean, it's hard enough to put your body in this position, and then you have to think where to go and how to be, and it's hard. It's hard. You're doing very well. Το αποτέλεσμα ήταν αρκετά εντυπωσιακό σαν αίσθηση, ίσως όχι τόσο σαν παρουσία σκηνική, δεν ξέρω, αλλά ο πυρήνας τούτης της συντροφιάς, ας το πω, και το θέμα τούτου του προγράμματος ήταν ακριβώς τούτο, να μεταδώσει ο καθένας τι κουβαλά, από πού προέρχεται και να εξελιχθεί σε κάτι το οποίο μπορούν όλοι να το καταλάβουν και να το νιώσουν. Και ας μένει για παράσταση πολλές φορές. Θεωρώ ότι είναι σημαντικό να γνωρίζεις άτομα με άλλες κουλτούρες της ίδιας ηλικίας σου και πόσο μάλλον όταν έχετε κοινά ενδιαφέροντα και μέσω, ας πούμε, του χορού ή της μουσικής, που τούτον ήταν η αρχική η βάση των προγραμμάτων, να μπορείς να εκφραστείς και να επικοινωνήσεις, να συνεργαστείς και να δημιουργήσεις με άλλα άτομα της ηλικίας σου. Το σημαντικό που επήρα από αυτά τα προγράμματα είναι τούτο που λέμε ξανά και ξανά στο εργαστήρι, η άτυπη μορφή μάθησης. Έμαθα για διάφορες κουλτούρες, για την ιστορία, για τα χαρακτηριστικά του κάθε λαού, δοκίμασα διαφορετικά φαγητά, έπιασα πάρα πολλές μυρωδιές, γνώρισα πολλούς ανθρώπους, ερωτεύτηκα, που είναι ένα μέρος των όλων των προγραμμάτων. Και θεωρώ ότι είναι κάτι που κανένα σχολείο και κανένας δάσκαλος δεν θα μπορούσε ποτέ να μου διδάξει όσα μου διδάξαν τούτα όλα τα προγραμμάτα σε όλα τα χρόνια. Η λειτουργία των ευρωπαϊκών προγραμμάτων στο πολιτιστικό εργαστήρι είχε να προσφέρει πέρα από την επαφή των δικών μας εφήβων αλλά και ενηλίκων με προγράμματα ευρωπαϊκά αλλά και συμμετέχοντας από όλη την Ευρώπη, που από μόνα τους είχαν αρκετή αξία για όλους, δείχνοντας διαφορετικές τεχνικές, εμπειρίες σε διάφορες θεματικές και πολιτιστικές και κοινωνικές αλλά και περιβαλλοντικές. Πέρα από αυτό, είχε να δώσει μια εμπειρογνωμοσύνη στο πολιτιστικό εργαστήρι και στα άτομα που επιβλέκονταν όσον αφορούσε την οργάνωση και λειτουργία τέτοιων προγραμμάτων. Παραπάνω έπιασα παρά να δώσω, θεωρώ, γιατί εμπούτσαμε που έμαθα. Έμαθα να είμαι υπεύθυνη καταρχάς. Ορίμασα και μεγάλωσα, θεωρώ, μέσα σε έναν καλοκαίρι. Έμαθα τι πάει να πει η οργάνωση, τι πάει να πει έναν ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Συμμετείχα, πέρασα ωραία, αλλά ποιος θα διοργανώσει τούτα όλα, τι έπρεπε να κάνει για τούτα όλα. Όσον αφορά το κομμάτι το οποίο δημιουργήσαμε μαζί με άλλα παιδιά στο εργαστήρι προγράμματα, ήταν από τις καλύτερες εμπειρίες που είχα, έτσι λίγο πιο επαγγελματικές, πριν ακόμα να σπουδάσω, και βοήθησε με αρκετά στο να διοργανώνω το χρόνο μου, να βάλω προτεραιότητες. Ήταν πάλι κάτι το οποίο μου έμαθε κανένας καθηγητής και κανένας δάσκαλος από κανένα σχολείο. Which Vibes of Life never ends. We all should have that experience. It's always amazing meeting new people, but it's also great getting together with the people you've met since the first year. I enjoyed Vibes of Life very much.
We had an amazing experience these days. We met amazing people. They've made such a great effort for the performance. Vibes of Life is a very amazing experience. I love this play. Every year is different and every year I learn something new. I came here because I wanted to try something new and I really wanted to go in a youth exchange and here is awesome. Λοιπόν, το Vibes of Life ξεκίνησε πριν αρκετόν καιρό. Ήμουν από την αρχή τούτης της διαδικασίας, όταν ξεκίνησε μόνο με Κύπριους συμμετέχοντες και στη συνέχεια με άτομα από όλη την Ευρώπη. Ξεκίνησα ως συμμετέχοντας σε διαφορετικά workshops, είχαν μπει στη μουσική, στο χώρο κτλ. Και στη συνέχεια έδωσε μου την ευκαιρία ο Παναγιώτης και η Χριστιανά να είμαι μέρος της ομάδας της δημιουργίας του προγράμματος και ουσιαστικά του support group με την Ιωσήφινα, με την Ελεονόρα, την Ελένη, την Μαρία, την Κατερίνα και πολλούς άλλους. Κουβαλήσαμε πολλά νερά, κόψαμε καρπούζια, πέρασαμε πάρα πολλά όμορφες στιγμές. Δημιουργείται ένα πάρα πολύ όμορφο κλίμα κάθε εβδομάδα. Μια εβδομάδα διαρκεί, επειδή όσο διαρκεί το πρόγραμμα. Δημιουργείται ένα πάρα πολύ όμορφο κλίμα μεταξύ των συμμετεχόντων. Αλλά και μέσα από τις δραστηριότητες πάλι δοκιμάζεις κάτι διαφορετικό όσο που δεν ξανακάνεις προηγουμένως στη ζωή σου ή αναπτύσσεις κάποιες εικονότητες τις οποίες είχες προηγουμένως αλλά πιο εντατικά μέσα σε μια εβδομάδα και γνωρίζεις και καινούριων κόσμο από διαφορετικές χώρες που είναι το οποίο νομίζω δεν έχουν όλη η ευκαιρία να το κάνουν μέσα στα φιλικά τους χρόνια. Το εργαστήρι κλείνοντας τα 20 χρόνια, εκείνο το οποίο ουσιαστικά είναι το παιδί που ήταν 6 και είναι σήμερα 26 και εκείνο που ήταν 9 και 29 και είναι ακόμα εδώ. Άρα, τούτο είναι η ουσία. Είναι εδώ και δεν είναι εδώ υποχρεωτικά. Είναι εδώ γιατί επιλέγει να είναι, είναι εδώ γιατί εκφράζεται και αν θέλει να συνεχίσει παρακάτω, το μέλλον του εργαστηρίου είναι να είμαστε εμείς πίσω και να βλέπουμε τα νέα παιδιά που γαλουχηθήκαν το πράγμα, να το πάρουν αν θέλουν και να το πάρουν εκεί που θέλουν. Το ότι πλέον είναι δική τους έκφραση για δημιουργία, η δική μας κάμνη των κύκλων της. Για τους φίλους που έκαμε λοιπόν, τούτη είναι μια ιστορία αγάπης και μίσους. Χριστιανά, με βλέπεις αυτή τη στιγμή, ξέρεις τι λέω. Πρώτα απ' όλα, ήμασταν μια παρέα η οποία έκαμε τη Χριστιανά κάθε φορά να τρώει μαλλιά της σε κάθε μάθημα, κάθε Τρίτη. Παρ' όλα αυτά, έκαναν τις πελάρες μας, αλλά ήμασταν, νομίζω, ευκάλαμε το αποτέλεσμα που θέλει η Χριστιανά. Κάθε φορά που βρεθούμε, ας πούμε, που ήμασταν εγώ και άλλοι 4 στα αγόρια, που εντάξει, κάναμε μια κλίκα εισαγωγικά, αλλά εντάξει, ήταν ο τρόπος μας για να
που ευρεθούμασταν κάθε φορά και προσπαθούσαμε να βρούμε οτιδήποτε σκεφτούμε για να περάσουμε καλά την στιγμή. Είτε την ώρα που κάνουμε πρόβα, είτε που χορεύκαμε κάθε Τρίτη, είτε που βρεθούμασταν μετά απόγευμα ή σε προγράμματα. Θυμούμαι, έθελα να έρθω στο χορό, να κάνω πελάρες με τους άλλους. Ναι, και όντως έκαναμε πολλές πελάρες, αλλά χορεύκαμε κιόλας. Συναχτείτε ρε κοπέλια, σκαπουλί και παντρεμένοι, να σας μάθω μία τέχνη, πως το τρίφουντο πιπέρι, πας στη μούτσι του παρφέρι. Τρίφουντο και πάλε ξανά τρίφουντο. Τρίφουντο με τον αγκώνα χαμένο. Θυμούμαι που βάλαμε πρόκληση στον εαυτό μας στις παραστάσεις, ποιος να αλλάξει πρώτος, που στολή σε στολή, ποιος να τελειώσει πρώτος. Και υποθέτω είχαμε και ρεκόρ, αν θυμούμε τον χρόνο. Παναγιώτης δεν ήξερα να το θυμάται. Ναι, αυτά και κάθε φορά που έρχονται θυμούμαστε τι πελάρες έκαναμε και φυρνούμαστε. Γελούμε πολλά. Το πολιτιστικό εργαστήρι δεν είναι κάτι το άπιαστο ή άειλο. Είναι οι άνθρωποι, είναι οι σχέσεις, είναι οι εμπειρίες οι οποίες χτίζονται. Μας έχει αποδείξει ότι οι εμπειρίες αυτές εξαρτούνται από εμάς και όχι από κανέναν άλλο. Εάν βρίσκαμε ως δικαιολογία δεν μπορούμε, δεν θα κάνουμε τίποτε άλλο από αυτά που γίνονταν. Μάλλον ήταν ναι, μπορούμε. Ναι, τολμούμε, ναι, το δοκιμάζουμε, χωρίς φόβο. Και αυτό που θα βγει είναι αυτό που μπορούμε εμείς, χωρίς να ντρεπόμαστε για αυτό που κάνουμε και χωρίς να θεωρούμε ότι είναι υποδιέστερο οποιοδήποτε άλλο. Και δεν είναι καθόλου υποδιέστερο από οτιδήποτε άλλο. Και ήταν έτσι μια πιο ιδιαίτερη στιγμή, την πρώτη φορά που είδα το δικό μου το γιο να πιάνεται στον κύκλο με τα υπόλοιπα παιδάκια, 6χρονος τότε Κωνσταντίνος, και να μπαίνει σε αυτό το χώρο που εδώ και 20 χρόνια πραγματικά παράγει πολιτισμό. Ήταν ιδιαίτερες στιγμές για μένα επίσης όταν ο γιος μου αναμίχθηκε με το εργαστήρι θεάτρου που προσφέρει το πολιτιστικό εργαστήρι Αγίων Ομολογητών. Και εκεί πραγματικά τους δόθηκε η ευκαιρία να δημιουργήσουν από την αρχή μια ιστορία, να την σκηνοθετήσουν, να της προσθέσουν τα δικά τους ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και τρόπους παρουσίασης μέχρι να την προσφέρουν στο κοινό. Θυμούμαι την πρώτη μου εμπειρία μετά που βγήκα στο εξωτερικό, όταν ήμασταν σε ένα ελληνικό γλέντι. Και θυμούμαι ότι είχα πάει με τεράστιο ενθουσιασμό και ήμουν τόσο περήφανη που έπαιζαν κάποιοι χοροί, τους οποίους ήξερα και είχα και πολλές αναμνήσεις που παλιά με τις φίλες μου που χόρευκα στο εργαστήρι των Αγίων Ομολογητών. Και ναι, η πρώτη φορά ήταν αρκετά συγκινητική για μένα. Εμένα το εργαστήριο μου πάρα πολλά πράγματα, σαν άνθρωπο. Είπαν οι άλλοι ότι έχουν τόπο να εκφραστούν. Ο πρώτος που είχα τόπο να εκφραστώ ήμουν εγώ. Διότι πραγματικά ανακάλυψα πράγματα στον εαυτό μου που δεν είχα ιδέα ότι είχα μέσα μου και πρέπει να τα βγάλω και βρω έναν τρόπο να τα βγάζω. Πτυχές οι οποίες δεν φανταζόμουν, ούτε ήξερα ότι είχα. Και ανάγκες, τις οποίες έρχονταν να εκπληρωθούν. Ενώ δίνω απίστευτες ώρες σε τον χώρο, εν τόσο μεγάλη η ανταπόδοση που παίρνω, που έλεγα, αχ, ωραία να μπορούσα να σταματήσω τη δουλειά μου που αγαπώ. Δεν είναι ότι την αγαπώ, την οποία αγαπώ, αλλά να είχα παραπάνω ακόμα χρόνο. Πολλές φορές ξέρω ότι έπαιρνα και από τα παιδιά μου τον χρόνο που με είχαν ανάγκη, ως μητέρα ίσως ή αλλά ήταν η ανάγκη δική μου να δημιουργήσω. Το εργαστήρι για μένα είναι τρόπος ζωής. Όχι μόνο το εργαστήρι ως κτίριο, αλλά και το ότι οι φίλοι μου είναι μέσω του εργαστηρίου, στην ουσία. Άρα είναι η οικογένειά μου
Κυρίως για μένα, αυτό που βοήθησε με αρκετά το εργαστήρι ήταν να γίνω πιο κοινωνικός. Ακόμα και αν ακούγεται παράξενο σε κάποιους, μ' αρέσει καθόλου να είμαι κοινωνικός, να γνωρίζω τον καινούριον κόσμο, το ξέρω εγώ. Και μέσα από το εργαστήρι βοήθησε με να το αναπτύξω το πράγμα και να μπορώ να κάνω εύκολα φίλους όπου και αν πάω. Ένα από τα αρνητικά, ενώ ότι πολλές φορές λόγω του ότι είναι ένα περιβάλλον το οποίο εσύ σαν, όπως το αντιλαμβάνομαι εγώ, πυρήναν την προσφορά και το να συμμετέχουν όλοι όπως μπορούν, ο καθένας με τον δικό του τρόπο, αντιλαμβάνομαι γιατί έχει ανάγκη η κοινωνία έναν τέτοιο χώρο. Και ono που παρατήρησα σε μένα είναι ότι μεγαλώνοντας μέσα σε τούτον τον χώρο, δεν συνειδητοποιείς ότι είναι έτσι ο υπόλοιπος κόσμος. Και ότι ποτέ θα σου δώσει κανένας την ευκαιρία, ποτέ θα σου πει κανένας δεν πειράζει εκείνο που μπορείς κάμε το, ποτέ κανένας θα σου ανοίξει την πόρτα και να σου πει δεν πειράζει αν είσαι άχρηστος, αν είσαι άριθμος, αν δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Έλα. Είναι έτσι ο κόσμος και τούτον δεν το είχα αντιληφθεί εγώ, διότι μεγάλωσα μέσα σε αυτό το πράγμα. Οπότε, όταν συνειδητοποίησα ότι δεν είχα ακριβώς τα εφόδια για να αντιμετωπίσω άλλες καταστάσεις, αντέδρασα. Σπουδάζω κλασικό βιολί. Το εργαστήριο όμως έδωσε μου ευκαιρία να ασχοληθώ και λίγο έτσι να το διερευνήσω όσον αφορά την παραδοσιακή μουσική στο βιολί. Έκανα για 2 χρόνια μαζί με τον Παύλο Μιχαλίδη, ο οποίος βοήθησε αρκετά ώστε να καταλάβω ότι πέραν της κλασικής μόνο, πάνω σε έναν όργανο, σε σχέση με τον όργανο, μπορείς να πειραματιστείς ή μπορείς να συνδυάσεις πολλά είδη μουσικής. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο τώρα βρίσκομαι στη Θεσσαλονίκη και νομίζω ευχαριστεί με παραπάνω το να συνδυάζω είδη μουσικής παρά να παίζω ένα συγκεκριμένο, το οποίο με βοήθησε το εργαστήρι μέσα βασικά, για να γίνει αυτό. Εν το μεγαλύτερο κομμάτι της ζωής μου, αν εξαιρέσεις κάθε φορά το σχολείο ή το πανεπιστήμιο ή τη δουλειά. Εν η κοινωνική μου ζωή, ούλες μου οι φίλες, όλες οι εμπειρίες, οι πιο σημαντικές, οι πιο ξεχωριστές, οι παραπάνω εμπειρίες που πιάσα εν το εργαστήρι, που κάνουν διάφορα στη ζωή μου και κάνουν διάφορα στο ποιο είμαι, στο ποια είμαι. Λοιπόν, το εργαστήρι για μένα ο λόγος που είμαι τούτον που είμαι σήμερα, το εργαστήρι. Ο Παναγιώτης Χριστιανά, οι φίλες μου, οι γονείς μου, που ήταν μαζί μου που την αρχή του τούτου ταξιδιού. Και είναι ένα ταξίδι το οποίο δεν θα τελειώσει ποτέ για μένα, αν τελειώσει... ναι, αυτό. Είμαι αυτός μου, δάμε.
μιλήσουμε για την